Griego moderno. Conjugación del verbo, grafo, escribir. Εγώ γράφω, εσύ γράφεις, αυτός σου αυτή ου αυτό γράφει. Εμείς γράφουμε, εσείς γράφετε, αυτοί ή αυτές, αυτά γράφουν. Εγώ έγραψα, εσύ έγραψες, αυτός σου αυτή ου αυτό έγραψε. Εμείς γράψαμε, εσείς γράψατε, αυτοί, αυτές, αυτά έγραψαν. Εγώ θα γράψω, εσύ θα γράψεις, αυτός αυτή ή αυτό θα γράψει. Εμείς θα γράψουμε, εσείς θα γράψετε, αυτοί ή αυτές, αυτά θα γράψουν. Εγώ να γράψω, εσύ να γράψεις, αυτός αυτή ου αυτό να γράψει. Εμείς να γράψουμε, εσείς να γράψετε, αυτοί ή αυτές, αυτά να γράψουν. Γράψε. Γράψτε. Μην γράψεις. Μην γράψετε. Εγώ έχω γράψει, εσύ έχεις γράψει, αυτός αυτή, αυτό έχει γράψει. Εμείς έχουμε γράψει, εσείς έχετε γράψει, αυτοί ή αυτές, αυτά έχουν γράψει. Εγώ θα έγραφα, εσύ θα έγραφες, αυτός αυτή ή αυτό θα έγραφε. Εμείς θα γράφαμε, εσείς θα γράφατε, αυτοί ή αυτές, αυτά θα έγραφαν.